Η βιταμίνη B12 είναι από εκείνες τις βιταμίνες που όταν λείπει το σώμα στο δείχνει. Κούραση, αδυναμία, ζαλάδες, δυσκολία στη συγκέντρωση, μουδιάσματα, ακόμα και πεσμένη διάθεση. Και πολλές φορές οι εξετάσεις είναι αυτές που βάζουν το κομμάτι του πάζλ στη θέση του. Αλλά πότε μια χαμηλή τιμή σημαίνει πραγματική έλλειψη και πότε χρειάζεται όντως συμπλήρωμα? Συνήθως τα εργαστήρια δίνουν φυσιολογικά όρια περίπου 200 με 900. Τιμές κάτω από 200 θεωρούνται ξεκάθαρη έλλειψη και χρειάζονται παρέμβαση. Τιμές 200 έως 350 μπορεί τυπικά να φαίνονται εντός ορίων, αλλά για πολλούς ανθρώπους συνοδεύονται ήδη από συμπτώματα. Τιμές πάνω από 400 θεωρούνται πιο ασφαλείς για καλή νευρολογική και αιματολογική λειτουργία. Συμπλήρωμα B12 συνήθως χρειάζεται κάποιος όταν οι τιμές είναι χαμηλές ή οριακές και υπάρχουν συμπτώματα, όταν υπάρχει ιστορικό ανεμίας, όταν ακολουθείς χορτοφαγική ή vegan διατροφή, όταν έχεις προβλήματα απορρόφησης στομάχι έντεροθυροειδής ή λαμβάνεις φάρμακα όπως αντιόξινα ή μετφορμίνη. Γι' αυτό είναι σημαντικό όταν οι εξετάσεις δείχνουν χαμηλή ή οριακή B12 να μην βασιζόμαστε μόνο σε γενικές οδηγίες. Οι αιματολογικές εξετάσεις και η συζήτηση με τον γιατρό μας βοηθά να αξιολογηθεί σωστά η κατάσταση, να διερευνηθεί η αιτία της έλλειψης και να αποφασιστεί αν και πώς χρειάζεται παρέμβαση.